γεια σας. Είμαι η Ντέβη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι για να σε έχω ενημερώσει για κάθε καινούριο βίντεο. Και σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά, η οποία είναι προσφορά της φίλης μας της Ερυφίλης, σας το είχα πει και σε ένα προηγούμενο βίντεο. Αυτό το σεκρετέρ, να σας πω την αλήθεια μου, σκέφτομαι να το βάλω βιτρίνα. Δηλαδή, συνήθως μας αρέσουν τα ανοιχτόχρωμα έπιπλα αυτά, δηλαδή που θέλουμε να βάλουμε σπίτι μας, θέλουμε, το βλέπω και εδώ, θέλουν όλοι οι άνθρωποι να είναι ανοιχτόχρωμα, θέλουν να είναι μπες, θέλουν να είναι σωμόν, να είναι ανοιχτόχρωμα. Εγώ όμως επειδή θα το βάλω βιτρίνα και επειδή γενικά βλέπω ότι ο κόσμος που μπαίνει μέσα εντυπωσιάζεται πολύ με τον μπουφέ που είναι πίσω μου και είναι έντονος, και με τον τοίχο που είναι έντονο και με την πόρτα που είναι πίσω που είναι και αυτή έντονη, σας τα είχα δείξει σε προηγούμενα βίντεο. Λέω λοιπόν, μιας και θα μπει αυτό εδώ το καταπληκτικό επιπλάκι βιτρίνα, να το κάνω έντονο. Δεν ξέρω. Λέω να το κάνω έντονο. Να το κάνω και αυτό Παρίσι ή Δουβλίνο. Θα αποφασίσω στην πορεία συνήθως. Θα δείξει, δεν ξέρω. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να καθαρίσω πολύ καλά το έπιπλο με ένα νοπό πανί. Έχει πολλές σκόνες και είναι πολύ ταλαιπωρημένο. Και θα βάψω με το βερολίνο, με το μαύρο χρώμα. Δεν έχω τρίψει, δεν έχω ασταρώσει. Θα χρησιμοποιήσω το οβάλ πινέλο με τη μαύρη τρίχα γιατί θέλω ένα πιο ανάγλυφο αποτέλεσμα. Δεν θέλω να βγει τελείως λίο. Άρα θα χρησιμοποιήσω το πινέλο με την πιο άγρια τρίχα. Ανακατεύω πολύ καλά το χρώμα και ξεκινάω να βάφω. Δεν έχει σημασία προς ποια φορά θα βάψω, δεν είναι ακριλικό χρώμα, είναι χρώμα κυμολίας, οπότε θέλουμε και ένα ανάγλυφο αποτέλεσμα, εγώ τουλάχιστον σε αυτή την περίπτωση. Όπως σας είπα, γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιώ και το πινέλο με τη μαύρη τρίχα και βάφω όλη την επιφάνεια με το μαύρο χρώμα κυμολίας. Δεν χρειάζεται δεύτερο χέρι, είναι πολύ καλυπτικό το χρώμα με την πρώτη εφαρμογή. Επομένως βάφω όλο το έπιπλο και το αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει, αυτό που θέλω να κάνω είναι να δημιουργήσω κάποια σημεία να είναι πιο ανάγλυφα ακόμα. Παίρνω λοιπόν πάλι το ίδιο πινέλο. Βάζω αρκετό χρώμα επάνω στο πινέλο και ταμπονάρω. Με αυτόν τον τρόπο θα έχω μια ανάγλυφη επιφάνεια στα σημεία που έχω ταμπονάρει. Πολύ σημαντικό είναι να χρησιμοποιείτε αρκετό χρώμα σε αυτή τη φάση. Βλέπετε ότι δεν το κάνω παντού, μόνο σε ορισμένα σημεία. Το αφήνω να στεγνώσει και τώρα θα βάψω με δουβλίνο. Χρειάζομαι ένα σφουγγαράκι κουζίνας, αυτό που πλένουμε τα πιάτα, ένα ψεκαστήρι με νερό, ψεκάζω το σφουγγαράκι μου αφού έχω πάρει χρώμα και απλά ταμπονάρω στα σημεία που είναι ανάγλυφα, στα τετραγωνάκια που λέω εγώ. Θέλω να τονίσω τα σημεία που είναι ανάγλυφα στο σεκρετέρ και απλά ταμπονάρω σε εκείνα τα σημεία με το σφουγγαράκι μου. Με βοηθάει πολύ το συγκεκριμένο σφουγγαράκι γιατί έχει τρυπούλες, δεν είναι λίο, με αποτέλεσμα να αφήνει και το μαύρο χρώμα να φαίνεται από κάτω. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνω σε όλο το σεκρετέρ, αλλά πραγματικά πιστέψτε με είναι πάρα πολύ εύκολο. Σημαντικό πολύ είναι να μην έχετε πολύ χρώμα επάνω στο σφουγγαράκι. Δηλαδή όταν παίρνετε χρώμα, καλό είναι να αφήνετε λίγο στην ακρούλα, να το πιέζετε για να φύγει το πολύ χρώμα. Με τον ίδιο τρόπο κάνω
και ανάμεσα στα σκαλίσματα που έχει. Στην ουσία χρωματίζω όλο το σεκρετέρ, ταμπονάροντας με το σφουγγαράκι. Δεν είναι πολύ δύσκολη η τεχνική αυτή, απλά θέλει υπομονή. Και φυσικά τα λάθη συγχωρούνται γιατί μπορούμε να τα διορθώσουμε αργότερα. Θα δείτε πώς. Εδώ σας έχω και ένα κοντινό πλάνο για να το δείτε καλύτερα. Πραγματικά πολύ εύκολα βάφετε χωρίς να ανησυχείτε μην τυχόν και σας φύγει παραπάνω χρώμα. Γιατί υπάρχει τρόπος να το σώσουμε. Το αφήνω να στεγνώσει και εδώ στην ουσία χρησιμοποιώ πάλι το μαύρο πινέλο χωρίς να έχω πάρει χρώμα, με το χρώμα που είχε μείνει επάνω και περνάω με στεγνό πινέλο όπου μου έχει πέσει πολύ έντονα το δουβλίνο και αν κάπου το έχω σκουρίνει πάρα πολύ, ταμπονάρω ξανά με το σφουγγάρι που έχει το δουβλίνο επάνω. Μου αρέσει αυτή η τεχνική γιατί πολύ εύκολα βάφω στην ουσία χωρίς να έχω βάψει και μπορώ να κάνω τις διορθώσεις μου στα σημεία που θεωρώ ότι χρειάζεται. Δεν έχω πάρει καθόλου μαύρο χρώμα, είναι πραγματικά ό,τι έχει μείνει επάνω στο πινέλο μου. Και συνεχίζω όπως πάντα μέχρι να με ικανοποιήσει το αποτέλεσμα. Πραγματικά είναι μια πολύ εύκολη και γρήγορη τεχνική που μπορείτε να εφαρμόσετε ειδικά σε έπιπλα ή αντικείμενα που έχουν πάρα πολλά εξογκώματα, που έχουν πάρα πολλά τετραγωνάκια ή που είναι πολύ ανάγλυφα. Θεωρώ ότι το συγκεκριμένο στυλ ταιριάξει πάρα πολύ στο σεκρετέρ. Το αφήνω να στεγνώσει. Λοιπόν, το σεκρετέρ είναι έτοιμο. Το μόνο που έχει μείνει είναι να περάσω κερί, να το γυαλίσω και μετά να του περάσω τα αγαπημένα Renaissance από πάνω στις γωνίτσες εδώ για να τονίσω λίγο τα τετραγωνάκια που έχει. Το κερί που θα χρησιμοποιήσω φυσικά είναι λίμπερο, είναι το διάφανο, το συγκεκριμένο. Απλώνω με το πινέλο παντού, είναι πολύ εύκολο με το πινέλο και μάλιστα βλέπετε τα σημεία που έχετε εφαρμόσει στο κερί γιατί σκουρεύει σε εκείνο το σημείο, γίνεται πιο έντονο και πιο βαθύ το χρώμα. Το ίδιο συμβαίνει και με πάρα πολλά βερνίκια βέβαια. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε τη διαφορά εδώ που έχει μπει το κερί και εδώ που είναι ακόμα σκέτο. Είναι πιο έντονο, πιο βαθύ το χρώμα. Αφού εφαρμόσω το κερί παντού, θα το αφήσω περίπου μισή ώρα να στεγνώσει και μετά θα το τρίψω με ένα βαμβακερό απαλό πανάκι, έτσι ώστε να μου κάνει κρούστα από πάνω και να προστατευτεί τελείως. Και στο τέλος θα τονίσω εδώ τις λεπτομέρειες με τη Renaissance. Παίρνω λοιπόν ένα πανάκι και τρίβω όλη την επιφάνεια, εντυμένο στις εσοχές. Και μακάρι να βλέπατε από το βίντεο την κρούστα που κάνει από πάνω. Ακόμα και στα σημεία που έχω κάνει το ανάγλυφο, εδώ και σε διάφορα σημεία.
Δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Εφαρμόζω και τη πάστα κερί, την πατίνα, όπως θέλετε πέστε το, και μπαίνουν αφού τελειώσουμε το φινίρισμα, είτε είναι με βερνίκι νερού, είτε είναι με κερί, και τα εφαρμόζουμε από πάνω. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όσο και όπου θέλετε. Εγώ θα τονίσω απλά τα τετραγωνάκια για να φαίνονται λίγο πιο έντονα. Κάπως έτσι λοιπόν εξελίχθηκε το σεκρετέρ. Λίγο με πέδεψε γιατί έχει πάρα πολλά τετραγωνάκια και όλα αυτά έπρεπε να τα περάσω με την πατινούλα. Είναι πάρα πολλά όπως βλέπετε. Το μόνο που έχει μείνει είναι να βρω κλειδαριές και πόμολα, γιατί εάν δείτε μέσα έχει αυτές εδώ τις κλειδαριές, είναι πάρα πολύ ωραίες και θα προσπαθήσω να βρω κάτι ανάλογο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έχω την ενημέρωση για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!